Χαφές, το δεύτερο δοκάρι αυτή τη φορά. Κεφαλιά στο δοκάρι από το Ρούνιε. Η πρώτη μεγάλη ευκαιρία για την Ομόνοια. Η φάση δεν τελείωσε. Μπαντιμπαγκά. Ο Βέλγος θα κάνει την σέντρα. Αυτή τη φορά ο Νέγκρι θα μαζέψει. Παρακινδυνευμένα εκεί. Τελικά η κόντρα τον ευνόησε και ανοίγει για τον Ασίς. Ασίς με μπροστά τον Σολομού. Η σέντρα. Η μπάλα σκάει μπροστά. Ο Σκέμπρι από κοντά το 1-0. Στο 36 ο Αντρέ Σκέμπρι βρήκε την μπάλα σαν θείο δώρο μπροστά του. Ξανά εδώ η φάση με τον Ασίς να κάνει την σέντρα. Να γίνεται πάσα ουσιαστικά στον Σκέμπρι. Και από κοντά να κεραυνοβολεί τον Νέγκρι, ανοίγοντας το σκορ. Θα χάσει χωρίς φάουλ από τον Οικονομίδη. Ασίς. Πέρασμα για τον Σκέμπρι με προϋποθέσεις η Ομόνοια. Ανοίγει πολύ ο Μαλτέζος, κρατάει. Τελευταία στιγμή του πήρε την πουκιά από το στόμα. Στο τελευταίο γύρισμα. Θέλει να αλλάξει το παιχνίδι. Κόψει ο Ράμος. Με χέρι. Γι' αυτό διαμαρτύρονται οι παίκτες της Δόξας. Κίτρινη κάρτα και κόκκινη στο Ράμος. Για χέρι, δεύτερο χέρι. Εδώ. Εντάξει, ούτε και τώρα είχε λόγο ο Ράμος να έχει ψηλά το χέρι πάνω από το κεφάλι. Εδώ ο Λόπο που πέρασε, έχει χώρο ο Βραζιλιανός. Θα κάνει το σουτ, ο Γιωργαλίδης θα κόψει. Σωτήρια όμως ήταν η επέμβαση για το Ρούνιε. Λίγο δηλαδή έχει πάρει οδηγία να αντιθεί. Εδώ ο Σκέμπρι θα υποφεληθεί. Τέτα-τέτ το πλασέ. Σώζει ο Νέγκρι. Επιμένει η Ομόνοια με τον Μπεμπέ να ανοίγει πολύ το κοντρόλ. Ο Εντίμο θα πάρει μπάλα. Θα περάσει ο Εντίμο στην περιοχή. Θα κάνει και τρίπλα. Βγαίνει ο Γιωργαλίδης. Κόρνερ. Το γέμισμα από τον Φερνάντες. Βγήκε εκεί ο Μεντί, κεφαλιά 1-1. Ψυχρολουσία για την Ομόνοια στην τελευταία φάση του αγώνα με τον Λεάντρο να είναι ο σκόρερ. Εδώ βγήκε ο Γιωργαλίδης. Άστοχη έξοδος, η μπάλα από το κεφάλι του Μεντί κατέληξε στον Λεάντρο που ήταν μόνος. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα.